Δίπλα στη θάλασσα και λίγα χιλιόμετρα μακριά από τους ρυθμούς της πόλης του Ηρακλείου, μικροί και μεγάλοι συνδύασαν βουτιές στην παραλία με το επιτραπέζιο παιχνίδι T-Ball, το οποίο έχει αγαπηθεί από μικρά παιδιά, ενώ έχει προσαρμοστεί επιτυχώς και για τις ανάγκες ατόμων με αναπηρία. Η εκδήλωση πραγματοποιήθηκε στην παραλία των Γουρνών. Έπαιξαν, το διασκέδασαν και έκαναν μια βουτιά στη θάλασσα. Ο λόγος για δεκάδες παιδιά που συμμετείχαν ενεργά στην αθλητική εκδήλωση επιτραπέζιου παιχνιδιού, βόλεϊ, ποδοσφαίρου και πινκ-πονγκ που διοργάνωσε στην παραλία Γουρνών το τμήμα αθλητισμού της κοινοφελούς επιχείρησης Δήμου Χερσονήσου σε συνεργασία με τον αθλητικό όμιλο Ηρακλείου Όαση. Ασχολούμαι με το T-Ball περίπου ένα χρόνο και αυτό που έχω παρατηρήσει είναι ότι επειδή έχει διάφορα αθλήματα τα οποία περιέχονται μέσα σε κάθε τραπέζι, μπορούμε να αναπτύξουμε δεξιότητες του βόλεϊ ή του ποδοσφαίρου. Τι μου αρέσει περισσότερο? Οι κεφαλιές. T-Ball κεφαλιές. Ναι. Εμφανίσαμε και άλλα παιχνίδια. Εμφανίσαμε το table soccer, δηλαδή επιτραπέζιο ποδόσφαιρο, το table head, επιτραπέζια κεφαλιά. Έχουμε τα παιχνίδια τους τυφλούς και παραπληγικούς. Πρόκειται για ένα παιχνίδι που κερδίζει συνεχώς έδαφος σε μικρά παιδιά αλλά και σε μεγαλύτερες ηλικίες. Τόσα χρόνια προσπαθούμε να προωθήσουμε το παιχνίδι. Είναι πάρα πολλά παιχνίδια που παίζονται πάνω στο τραπέζι και το σημαντικότερο είναι ότι έχουμε βάλει σε όλα τα αθλήματα της γης πάνω στο τραπέζι. Εμένα το αγαπημένο μου παιχνίδι T-Ball είναι το βόλεϊ. Όλα τα παιχνίδια αυτά τα έχω προσαρμόσει και σε άτομα με ειδικές ανάγκες. Η κίνηση σε οποιοδήποτε άνθρωπο και να είναι η μεγαλύτερη δύναμη στον κόσμο. Είναι η δύναμη του αθλητισμού, είναι που κινεί το νου και το σώμα. Η ιδέα για τη δημιουργία αυτού του παιχνιδιού επήλθε όταν μια μπάλα ποδοσφαίρου αναπήδησε πάνω σε ένα τραπέζι του πινκ-πονγκ 2 φορές, περνώντας από τη μία πλευρά του τραπεζιού στην άλλη, χωρίς να ακουμπήσει το φιλέ. Ήδη με έχει καλέσει παγκόσμια οργάνωση η ΙΣΚΑ και πάω στη Λουμπιάννα σε λίγες μέρες, όπου έχει ένα συνέδριο πανευρωπαϊκό, και μετά πάω στη Δανία σε ένα παγκόσμιο συνέδριο, που εκεί θα τα παρουσιάζω και έχουν μείνει έκπληκτοι ξένοι.